Έχω στα χέρια μου το «Έρωτας Ατάκα Ιστορία», το νέο βιβλίο από την Μαρία Τσατσάκη. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Κάκτος. Περιλαμβάνει 100 ατάκες που έγιναν 100 ιστορίες και χώρεσαν σε ένα βιβλίο. Και έχουμε θα έχουμε τη χαρά σε πολύ λίγα λεπτά να μιλήσουμε έτσι και με την συγγραφέα. Ένα βιβλίο το οποίο... Μάλλον για όσους δεν γνωρίζουν, η Μαρία Τσατσάκη είναι Ηρακλειώτισσα. Γεννήθηκε στην Αθήνα, μεγάλωσε στο Ηράκλειο, σπούδασε στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών στο τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων με κατεύθυνση Μάρκετινγκ και έκανε μεταπτυχιακό στο ίδιο πανεπιστήμιο. Ξεκίνησε την επαγγελματική της καριέρα πριν από περίπου 10 χρόνια, κάνοντας την πρακτική της άσκηση σε μια διαφημιστική εταιρεία και μέχρι τώρα έχει δουλέψει σε 3 διαφορετικές πολυεθνικές στο τμήμα Μάρκετινγκ. Εκτός γραφείου και μάρκετινγκ, χορεύει, αθλείται, ανακαλύπτει το θέατρο, έχει κάνει σεμινάρια συγγραφής και συμμετέχει σε εθελοντικά προγράμματα, γιατί η σύνδεση με τον κόσμο της δίνει μία μοναδικότητα στην καθημερινότητά της. Δημιουργός της σελίδας atakahistoria.gr, αναζητά ατάκες για να γίνουν ιστορία και να μείνουν στην ιστορία. Δίνει πνοή στις ατάκες μέσα από τις ιστορίες, είναι ο τρόπος της για να μοιράζεται με τους ανθρώπους στιγμές, συναισθήματα και εμπειρίες από την καθημερινότητά τους. Κυρία Τσατσάκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Είστε καλά? Καλά, μια χαρά. Εσείς πώς είστε? Μια χαρά. Έρωτας Ατάκα και Ιστορία. Έρωτας Ατάκα Ιστορία, λοιπόν, εκδόσεις Κάκτος. Για δώστε μας έτσι λίγο μια εικόνα για το βιβλίο αυτό. Τι περιλαμβάνει? Θα ξεκινήσω λίγο την ιστορία, το πώς ξεκίνησε αυτό βασικά το περιεχόμενο του βιβλίου, το οποίο είναι εμπνευσμένο από το atakahistoria.gr, που το 2018 ουσιαστικά άρχισα να μαζεύω ατάκες από το κοινό, από γνωστούς και αγνώστους ανθρώπους, και έφτιαχνα μικρές ιστορίες και ουσιαστικά δημιούργησε ένα διαδικτυακό τόπο ώστε να μπορεί ο καθένας να στέλνει την ατάκα του και να γράφω μία μικρή ιστορία. Μάλιστα. Έτσι το 18 βγήκε live στο διαδίκτυο και μετά από 6 χρόνια ουσιαστικά δημιούργησα σε συνεργασία με τον Κάκτο στο να υλοποιήσω μια ιδέα που είχα πριν τη δημιουργία του atakahistoria.gr, στο να μαζέψουμε 100 ατάκες από το κοινό για τον έρωτα, για τις σχέσεις και για τα συναισθήματα που μπορεί να δημιουργεί ο έρωτας, η αγάπη, η συντροφικότητα, και ουσιαστικά δημιούργησα 100 ιστορίες οι οποίες μπήκαν σε αυτό το κόκκινο βιβλίο μέσα στις άσπρες αυτές σελίδες. Μάλιστα. Πώς έγινε η επιλογή των ιστοριών, των ατακών που έγιναν ιστορίες? Γιατί φαντάζομαι ότι όλα αυτά τα χρόνια οι ατάκες θα ήταν σίγουρα πολύ περισσότερες από 100. Ναι, σίγουρα, και γενικά υπήρξε πολύ μεγάλη ανταπόκριση και είχαμε πολύ παραπάνω από 100 ατάκες για την δημιουργία ουσιαστικά αυτού του βιβλίου. Ουσιαστικά δεν υπήρχε κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο αξιολόγησης για την επιλογή της ατάκας. Είναι μια ατάκα η οποία μπορεί εμένα να με άγγιξε ή μια ατάκα η οποία μπορεί εμένα να με ενέπνευσε. Ουσιαστικά λειτουργούσε λίγο μέσω ενστίκτου. Άρα επέλεγα λίγο τις ατάκες με βάση ιστορίες που είχα ακούσει, ιστορίες που είχα βιώσει ή ιστορίες που θα ήθελα να βιώσω, και έτσι η επιλογή της ατάκας ήταν καθαρά μέσω του ένστικτου. Συνδέεται η μία ιστορία με την άλλη ή είναι αυτοτελής? Όχι, είναι αυτοτελής. Η κάθε ατάκα έχει τη δική της ιστορία με αρχή, μέση και τέλος. Οπότε είναι και κάτι το οποίο είναι πολύ εύκολο, υποθέτω, να διαβαστεί αυτό το βιβλίο. Ακριβώς. Η κάθε ιστορία συνήθως είναι μία μισή ή 2 σελίδες, η μεγαλύτερη έκταση, ας πούμε, της ιστορίας. Άρα μπορεί και να διαβαστεί εύκολα και να διαβαστεί παράλληλα με κάποιο άλλο βιβλίο, και πολλοί άνθρωποι γύρω μου τώρα και φίλοι και γνωστοί οι οποίοι μου λένε ότι το έχω στη δουλειά μου και όταν κάνω ένα διάλειμμα διαβάζω μια ιστορία και ουσιαστικά λίγο αποσυμπιέζομαι, λίγο ταξιδεύω σε κάτι άλλο, και αυτό με βοηθάει έτσι λίγο στην καθημερινότητά μου, και για μένα αυτό ήταν πολύ μεγάλη τιμή και συγκίνηση να το ακούω και να νιώθω ότι οι άλλοι άνθρωποι ουσιαστικά διαβάζουν τις ιστορίες μου και ξεφεύγουν λίγο από μια καθημερινότητα και μια ρουτίνα. Ένα σφινάκι αποσυμπίεσης δηλαδή, το οποίο μπορεί να το λάβει κάποιος ανά πάσα ώρα και στιγμή.
Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Είναι λίγο σαν σφινάκια ζωής από ερωτικές ιστορίες, από συναισθήματα που δημιουργούν, τα οποία είναι διάφορα. Μπορεί να είναι χαράς, μπορεί να είναι ευτυχίας, μπορεί να είναι λύπης, μπορεί να είναι απογοήτευσης, μπορεί να είναι εγκατάλειψης, διάφορα συναισθήματα που η κάθε ιστορία έχει το δικό της έτσι στίγμα συναισθήματος. Όλα αυτά τα χρόνια μέσα και από το atakahistoria.gr, τι έχετε καταλάβει ότι απασχολεί περισσότερο το κοινό που θέλει να το αποτυπώσει σε μία ατάκα, να το μοιραστεί μαζί σας και μόνο με όλους εμάς τους υπόλοιπους? Κυρίως βασικά, τουλάχιστον από τη δημιουργία του project με το βιβλίο, εγώ εξέλαβα ότι ένας άγνωστος μπορεί να στείλει σε έναν άγνωστο ένα κομμάτι κυρίως του πόνου του, θα βάλω σε εισαγωγικά, και ουσιαστικά μοιράζοντας αυτό το κομμάτι ίσως τον ξαλαφρώνει ουσιαστικά. Έλαβα όντως περισσότερες ιστορίες οι οποίες δεν είχαν ωραίο τέλος, είχαν μία απογοήτευση, είχαν μία λύπη και ένα πόνο, και ήταν πολύ λιγότερες οι ιστορίες οι οποίες είχαν έτσι ευτυχία, χαρά και συναισθήματα πιο θετικά. Τώρα από όλη την πορεία μου που έχω από το 2018, δηλαδή από το ατάκα ιστορία και τα λοιπά, αυτό που βλέπω είναι ότι οι άνθρωποι έχουν την ατάκα σαν ένα σύμβολο, ξεχωρίζοντας τις στιγμές τους, και για μένα ήταν πολύ σημαντικό το ότι μπορεί να το μοιράζονται μαζί μου στο να δημιουργηθεί μια ιστορία, γιατί και κάποιοι από αυτούς γράφουν και μερικά λόγια για το τι είναι αυτή η ατάκα. Άρα μοιράζοντας αυτό το κομμάτι και αναδεικνύοντάς το, ουσιαστικά ζωντανεύουμε τη στιγμή και την αφήνουμε να μείνει στην ιστορία τελικά. Είστε και άνθρωπος του μάρκετινγκ. Ατάκα και μάρκετινγκ είναι έννοιες που παντρεύονται, είναι ταυτόσιμες. Είναι εύκολο να βγάλουμε ατάκες που να μείνουν στην ιστορία? Εγώ νομίζω πως ναι, γιατί αν αναλογιστούμε ότι πώς και εμείς σκεφτόμαστε κάποιες δικές μας στιγμές, είτε προσωπικές είτε επαγγελματικές, μία τάκα είναι αυτή η οποία θα μας κάνει να γελάσουμε, μία τάκα είναι αυτή η οποία θα μας δημιουργήσει μία ανάμνηση και θα πούμε στην παρέα μας άκου τι μου είπε αυτός και τι έγινε, θυμάσαι εκείνο το γεγονός κτλ. Και νομίζω ότι μία τάκα όντως μπορεί να αγκαλιάσει μια στιγμή και να μείνει ουσιαστικά στην ιστορία του κάθε ανθρώπου, δίνοντας διαφορετικά συναισθήματα, είτε ευτυχίες είτε δυστυχίες, είτε θετικής δηλαδή συναισθημάτων, είτε αρνητικών συναισθημάτων για μένα. Τώρα όσον αφορά το σημερινό κομμάτι, επειδή είναι πολύ μεγάλος ο όγκος πληροφόρησης που έχουμε, πολύ μεγάλος ο όγκος πραγμάτων που διαβάζουμε, νομίζω ότι με την ατάκα ουσιαστικά είναι το πρώτο βήμα στον οποίο προσελκύεις κάποιον για να διαβάσει κάτι. Άρα θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό στην εποχή μας με λίγα λόγια να μπορέσει να κατακτήσει τον αναγνώστη με οτιδήποτε, είτε είναι ηλεκτρονικό, είτε είναι σε κάποιο βιβλίο, είτε είναι σε κάποια εφημερίδα, οπουδήποτε. Νομίζω ότι είναι ένα μέσο επικοινωνίας των εκδοτών με των αναγνωστών. Είναι κάτι που είναι ταλέντο έμφυτο ή μπορεί να το καλλιεργήσει κάποιος και στην πορεία της ζωής του? Θεωρώ ότι ο καθένας έχει τα δικά του ουσιαστικά κομμάτια μέσα του, τα οποία αναγνωρίζει αν μπορεί να τα αναπτύξει ή όχι. Άρα ψάχνοντας λίγο μέσα μας, νομίζω ότι μπορείς να βρεις το δικό σου κομμάτι που μπορεί να σε εκφράζει. Δεν ξέρω αν η συγγραφή, ας πούμε, είναι για τον καθένα κάτι σημαντικό. Για μένα σίγουρα είναι. Και το θέλω στη ζωή μου, ούτως ή άλλως. Και είναι ένα όνειρο αυτό το βιβλίο που έγινε πραγματικότητα και μια μεγάλη ολοκλήρωση για μένα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Ποια ήταν έτσι τα συναισθήματα που νιώσατε όταν το πήρατε στα χέρια σας, τυπωμένο, έτοιμο να κυκλοφορήσει? Νομίζω ότι με τα λόγια μου όντως δεν μπορώ να περιγράψω αυτό το συναίσθημα, αλλά ήταν η απόλυτη χαρά και η απόλυτη ολοκλήρωση που νιώθεις ότι κάτι που έχεις δουλέψει, που έχεις νιώσει για την κάθε λέξη που έχεις γράψει, την έχεις διορθώσει, την έχεις σβήσει, την έχεις ξαναγράψει και έχεις μπει σε μια διαδικασία και ένα ταξίδι ουσιαστικά στο πώς θα μπορέσεις να το δημιουργήσεις αυτό, αμφιβάλλοντας αν είναι καλό, αν δεν είναι, αν μου αρέσει, αν δεν μου αρέσει, αν θα αρέσει, αν δεν θα αρέσει, και όλα αυτά, ας πούμε, τα μονοπάτια που έχεις περπατήσει, ουσιαστικά γίνονται μια τελική μορφή και βγαίνει ένα βιβλίο. Άρα όταν το άγγιξα στα χέρια μου, νομίζω ότι άγγιξα μια απόλυτη ευτυχία και μια απόλυτη ολοκλήρωση. Αυτό. Επόμενα σχέδια, κυρία Τσατσάκη, υπάρχει κάτι έτσι που είναι ανακοινώσιμο?
Προς το παρόν δεν έχω κάποιο σχέδιο, γιατί αυτό είναι το πρώτο μου ουσιαστικά ταξίδι και γενικά το κομμάτι της συγγραφής για μένα είναι ακόμα λίγο αχαρτογράφητο θέμα και δεν ξέρω πώς θα το προχωρήσω στο μέλλον. Σίγουρα όμως για μένα η αρχή έγινε. Σίγουρα όμως αυτό ήταν το πρώτο βήμα που θέλω να το απολαύσω, θέλω να το μοιραστώ με τον κόσμο, θέλω να μου στέλνουν, γιατί μου στέλνουν κιόλας πώς αισθάνονται για τις ιστορίες, με ποιες έχουν ταυτιστεί, με ποιες δεν έχουν ταυτιστεί, τι συναισθήματα τους βγάζει. Και για μένα αυτό το ταξίδι νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο και θέλω να δώσω χρόνο στο να μπορέσω και να το απολαύσω, αλλά και να μπορέσω να επικοινωνήσω με το κοινό, στο να δω πώς νιώθουν με αυτά που έχω γράψει εγώ. Αλλά προς το παρόν δεν γνωρίζω πώς θα πάει στο μέλλον. Είναι κάτι όμως που ξεκίνησε για μένα και ελπίζω να συνεχίσει. 2 ερωτήσεις που έρχονται έτσι από 2 φίλες. Η πρώτη, πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας? Εννοείται μπορεί να με βρει σε όλα τα social media, μπορεί να μου στείλει στο site μου που είναι Μαρία Τσατσάκη, μπορεί να μου στείλει στο site μου, έχουμε ειδική φόρμα και για επικοινωνία και για να στείλει την ατάκα στο atakahistoria.gr και εννοείται ότι θα είμαι στη διάθεσή του για ό,τι χρειαστεί να μοιραστεί μαζί μου. Και η δεύτερη, αν θα γίνει κάποια παρουσίαση του έρωτας Ατάκα Ιστορία στο Ηράκλειο? Θα γίνει, αλλά λογικά θα πάει από Μάρτιο και μετά και εννοείται θα ενημερωθεί, όποιος θα ήθελε μπορεί να ενημερωθεί από το site μου για την ημερομηνία και το μέρος διεξαγωγής της παρουσίασης του βιβλίου. Κυρία Τσατσάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχηθώ να είναι καλοτάξιδο το έρωτας Ατάκα Ιστορία που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Κάκτος και θα χαρώ πολύ να τα πούμε και στην παρουσίαση που θα γίνει όταν με το καλό γίνει στο Ηράκλειο. Εννοείται, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να ακούσουν οι ακροατές σας για αυτό το βιβλίο. Να είστε καλά, να έχετε μια υπέροχη μέρα και εύχομαι να χαμογελάνε όλοι μέσα από το βαθιά από την καρδιά τους. Να είστε καλά, κυρία Τσατσάκη, ήταν χαρά μας. Καλή σας ημέρα. Θέλω να έρθεις και να με βρεις, να κάτσεις να τα πούμε πώς νιώθουμε παράφορα, πώς ζούμε έτσι αδιάφορα. Δεν θέλω να πικραίνεσαι τις Κυριακές τα βράδια χωρίς αυτή τη σκοτεινιά. Τα χρόνια μένουν άδεια. Για έλατε να πάμε το καθημερινό μας ταξίδι στον κόσμο του βιβλίου. Το σημερινό βιβλίο που έρχεται από τις εκδόσεις Κάκτος είναι της κυρίας Μαρίας Τσατσάκη. Έρωτας, Ατάκα, Ιστορία. 100 ατάκες που έγιναν 100 ιστορίες σε ένα βιβλίο. Εμπνευσμένο από το www.atakahistoria.gr. Ποιος ήσουν και πως μοιάζεις, έτσι θα σ' αγαπώ πολύ και θα σε βλέπω λίγο σαν μια γυναίκα μακρινή που αγάπησα πριν φύγω. Δεν θέλω να πικραίνεσαι τις Κυριακές τα βράδια. Το ξεφυλίζω το βιβλίο, μου θυμίζει κάτι, αλλά θέλω να το κουβεντιάσω. Όχι το βιβλίο δεν μοιάζει με τίποτα. Έκανα έναν δικό μου συνειρμό που θα το κουβεντιάσω όμως με τη συγγραφέα του και βάζω αμέσως στην παρέα μας την κυρία Τσατσάκη Μαρία. Καλησπέρα, καλό τάξιδο. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία, ευχαριστώ για την εισαγωγή και για το χρόνο σας. Αλίμονο. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, με τι πήγα να το παρομοιάσω που δεν είναι βέβαια και σίγουρα με καμία διάθεση να κάνω κάποια σύγκριση. Επειδή ξεφυλίζω το βιβλίο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει και το εξώφυλλο, σε κάθε ιστορία έχει έναν τίτλο που λέει «Μόνο μη μου πεις», τώρα ας πούμε τυχαία που άνοιξα, «Μόνο μη μου πεις πώς». Και ξεκινάει η ιστορία που είναι 2, 3, 4 σελίδες, 1-2 ανάλογα την ιστορία. Ο έρωτας δεν είναι, έχει αποσιοποιητικά και ξεκινάει μετά η ιστορία. Θυμήθηκα που λέγαμε έρωτας είναι και γράφαμε ο καθένας το δικό μας, εφόσον είναι βασισμένο σε ατάκες. Το λεύκομα που λέγαμε, το θυμάστε?
Ναι, ακριβώς. Θυμίζει κάτι από τα παιδικά μας χρόνια. Ναι, και μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι, ακριβώς. Αλλά κυρίως βασίζεται στην ιδέα που είχα και τη δημιουργία του atakahistoria.gr, που αποτελεί το προσωπικό μου ουσιαστικά blog, που γράφω, που παίρνω ατάκες από το κοινό, οποιοδήποτε είδους, και τις κάνω μικρές ιστορίες. Και ουσιαστικά η ατάκα, πάντα στον τίτλο, δεν είναι ολόκληρη, για να μπορέσει ο αναγνώστης μέσα από την ιστορία την οποία θα διαβάσει να βρει ολόκληρη την ατάκα στο τέλος. Έτσι διαμορφώθηκε και το βιβλίο σε αυτό το ίδιο, ας πούμε, περιεχόμενο, και πάντα γράφει τον αριθμό της ιστορίας, ένα κομμάτι από την ατάκα, και διαβάζοντας την ιστορία βλέπεις ολοκληρωμένα την ατάκα στο τέλος. Λοιπόν, μ' αρέσει. Ή και στην αρχή, γιατί κάποιες ιστορίες έχουν διαμορφωθεί με την ατάκα στην αρχή ή στο τέλος. Το atakahistoria.gr, κυρία Τσατσάκη, πώς προέκυψε, από πότε το δημιουργήσατε? Και η επόμενη ερώτηση που έχω να κάνω είναι ότι από τις άπειρες ατάκες που λαμβάνετε εκεί, πώς ξεχωρίσατε μόνο 100 και έγιναν ιστορία? Ουσιαστικά το atakahistoria.gr ξεκίνησε το 2008 με αφορμή ένα αποτυχημένο ουσιαστικά βιβλίο, το οποίο προσπάθησα να εκδώσω, αλλά δεν είχε κάποια ανταπόκριση από κάποιο εκδοτικό οίκο το 2018. Και έτσι δημιούργησα το site μου, στο να μπορώ να έχω έναν διαδικτυακό ηλεκτρονικό τόπο, όπου ο καθένας μπορεί να στέλνει την ατάκα του και εγώ να γράφω μία ιστορία. Και έχουμε φτάσει αισίως περίπου τις 120 ιστορίες από ατάκες από το κοινό. Τον Φεβρουάριο του 2023, πέρυσι, την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, ξεκινήσαμε αυτή την ιδέα με τον Κάρτο, στο να συλλέξουμε από το κοινό ατάκες πιο συγκεκριμένα για τον έρωτα, για τις σχέσεις, για τα συναισθήματα που δημιουργεί ο έρωτας, η αγάπη και η συντροφικότητα. Και ουσιαστικά έλαβα αρκετές ατάκες, περίπου στις 250 με 300, γιατί κάποιες ουσιαστικά δεν μπορούσα να τις γράψω ή δεν γινόταν να γραφτούν. Και από αυτές τις ατάκες επέλεξα τις 100, με όσες θεωρούσα ότι εγώ μπορούσα να εμπνευστώ, να ταυτιστώ ή να ταυτίσω ιστορίες φίλων και γνωστών μου που θα μπορούσαν να γραφτούν. Και έτσι επέλεξα 100 ατάκες, έγραψα 100 ιστορίες και έγιναν όλα ένα βιβλίο. Λοιπόν, τι είναι η ατάκα τώρα? Πώς είναι η ατάκα και πώς μένουν οι ατάκες στις παρέες και στις ζωές μας, στις ζωές των ανθρώπων που συνυπάρχουν και συμβαίνει κάτι και αυτό μένει ως ατάκα? Αυτό δεν είναι που λέμε? Ακριβώς. Είναι μια μικρή έκφραση η οποία συμβολίζει κάτι για τον καθένα μας ξεχωριστά, που μπορεί να είναι μια στιγμή, μπορεί να είναι ένα συναίσθημα, μπορεί να είναι μια κατάσταση, μπορεί να είναι μια ιστορία αγάπης, μπορεί να είναι μια ιστορία φιλίας, οτιδήποτε. Μια μικρή έκφραση που είναι ουσιαστικά η ατάκα, και αυτό μου δίνει εμένα έμπνευση και σπόρο ώστε να δημιουργήσω μια ιστορία. Λοιπόν, να κάνουμε το challenge ή να μου πείτε ποια ιστορία ξεχωρίζετε εσείς, έτσι, για να κάνουμε μια μικρή αναφορά, να καταλάβει και το κοινό? Μπορούμε να κάνουμε και τα δύο. Να κάνω εγώ το challenge, να ανοίξω μια σελίδα τυχαία και μετά να μου πείτε και να διαλέξετε κι εσείς ένα, για να είμαστε δίκαιοι. Ωραία. Λοιπόν, ιστορία 41. Πραγματικά το ξεφύλισα και άνοιξε τελείως στοιχεία. Οι μεγάλες αγάπες. Σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα και για μένα και για τον Έκτορα. Μιλήσαμε στο τηλέφωνο για να βρεθούμε, αλλά θες η ένταση από τη δουλειά, καταλήξαμε να τσακωνόμαστε χωρίς να υπάρχει ουσιαστικός λόγος. Ήταν μία από αυτές τις στιγμές που τσακώνεσαι με τον άνθρωπο που λατρεύεις και τότε όλα μεγενθύνονται και νιώθεις σαν να παίζεις σε αρχαία τραγωδία ή σαν να σε έχουν βρει όλα τα δεινά του κόσμου. Έφυγα από το σπίτι γιατί ένιωθα να πνίγομαι. Τα δάκρυά μου θάμποναν τα χρώματα από τα φώτα στους άδειους δρόμους. Ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνο και είδα στην οθόνη το όνομα της γιαγιάς μου. Ανησύχησα. Σκούπισα τα δάκρυά μου, ξερόβηξα για να αποκτήσω την κανονική μου φωνή και σήκωσα το τηλέφωνο. «Γιαγιά, τι έγινε?» «Τίποτα, αγάπη μου. Πήρα να σ' ακούσω». Δεν άντεξα, έβαλα τα κλάματα. Το κατάλαβε, αλλά δεν είπε τίποτα. «Πού είσαι?» «Στην Κηφισίας». «Μπορείς να μου φέρεις μία πορτοκαλάδα χωρίς ανθρακικό?» Δεν θα πω όλη την ιστορία. Γυρίζω μια ακόμη σελίδα και ολοκληρώνεται η καλή ιστορία. Διάλεξα. Τυχαία. Ναι. Νομίζω ότι η τύχη είναι πάντα με το μέρος μας. Εγώ αυτό θεωρώ. Άρα μάλλον και είναι και μια ιστορία που μπορεί να λέει για εσάς κάτι αυτή η ατάκα. Δεν ξέρω.
Έχει γίνει απλά πολύ μεγάλη συζήτηση για τις μεγάλες αγάπες. Και τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, γι' αυτό και τυχαία την άνοιξα. Αλλά αυτό δεν είναι. Αν είναι μια αγάπη να είναι μεγάλη τουλάχιστον, πόσο δε όταν είναι και πολλές αυτές. Δεν ξέρω πώς γίνεται στη ζωή του καθενός. Λοιπόν, εσείς ποια θα ξεχωρίζατε, κυρία Τσατσάκη, έτσι μετά από τη δική μου επιλογή να διαβάσουμε λίγο και να το σχολιάσουμε? Εγώ θα γίνω λίγο κοινότυπη, γιατί ουσιαστικά επειδή και οι 100 ατάκες περιλαμβάνουν ένα δικό μου κομμάτι, πολύ προσωπικό, δεν μπορώ να ξεχωρίσω μία ιστορία, αλλά σίγουρα μπορώ να πω ότι κάποιες ιστορίες είναι λίγο πιο δυνατές, γιατί είμαι πιο συναισθηματικά δεμένη με αυτές. Μία ιστορία που θα μπορούσα, ας πούμε, να ξεχωρίσω είναι η ιστορία 22. Άδειο το χέρι. Η ιστορία 22, άδειο το χέρι, σελίδα 66. Πηγαίνω αμέσως. Το έχω μπροστά μου, σας είπα, έχω σκονάκια, δεν μπορώ έτσι να έρχομαι στο σχολείο. Άδειο το χέρι. Εδώ όμως να ξεκινήσω από την αρχή ή να πάω κατευθείαν στη δεύτερη σελίδα που είναι το τέλος? Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσω από την αρχή και να αφήσουμε το κοινό να μάθει τη συνέχεια. Μάλιστα. Πάντα σου άρεσε να οδηγείς και να χανόμαστε μαζί τα βράδια στους δρόμους μας. Όλος ο κόσμος ήταν οι δρόμοι μας, γιατί τους γεμίζαμε με τις στιγμές μας. Με ήλιο, με φεγγάρι και χωρίς φεγγάρι χανόμασταν στους δρόμους μας χωρίς προορισμό. Ο δικός μας προορισμός ήταν να βάλουμε 2 ρούχα σε μια βαλίτσα και να φύγουμε μακριά από την Αθήνα για 2 μέρες. Κάθε φορά κάτι διαφορετικό. Κάθε φορά κάτι νέο. Με την τρέλα για το άγνωστο, με τη μουσική στη διαπασόν και το τραγούδι στο στόμα, ξεκινούσαμε το ταξίδι μας μέχρι να φτάσουμε κάπου. Να βρούμε ένα ξενοδοχείο που να μας αρέσει και να φωλιάσουμε εκεί μέχρι την επιστροφή. Ήταν η καλύτερη μου στιγμή. Εσύ να οδηγείς και εγώ να σου χαϊδεύω τα μαλλιά και να σε κοιτάζω. Να τραγουδάμε παρέα και να κάνεις αυτές τις αστείες γκριμάτσες που πάντα λάτρευα πάνω σου. Πάντα ήθελες να αλλάζουμε μαζί τις ταχύτητες και έμπλεκες τα δάχτυλά μου μέσα στα δικά σου. Μαζί θα αλλάζουμε τις ταχύτητες, εντάξει? Έτσι μου έλεγες κάθε φορά πριν από κάθε μας ταξίδι. Στιγμές δυνατές. Ήρθε και ένα Σαββατοκύριακο που δεν φύγαμε μαζί. Και μετά συνεχίζει τη δεύτερη σελίδα που δεν θα τη διαβάσω. Ακριβώς. Ναι, μην τα πούμε και όλα από το ραδιόφωνο. Πώς θα διαβάσουμε βιβλία? Εντάξει, μας δημιουργείται εικόνες, κυρία Τσατσάκη, με τον έρωτα, ατάκα και ιστορία, που κακά τα ψέματα όλοι από εμάς έχουμε αλλάξει μια ταχύτητα με μπλεγμένα τα δάχτυλα. Και ξέρουμε, και όπως και στις υπόλοιπες ιστορίες που έχει μέσα, κάτι κοινό βρίσκουμε και το βάζουμε στη ζωή μας. Πολύ ωραίο το βιβλίο αυτό, που αποτελεί ένα ταξίδι σε 100 διαφορετικούς και μοναδικούς προορισμούς, με συναισθήματα και στιγμές από τη ζωή μας, με έμπνευση από 100 ατάκες. Συνεχίζετε να μαζεύετε ατάκες στο atakahistoria.gr. Βέβαια, και να αισθανθούν όλοι οι ακροατές την ελευθερία να μου στείλουν ατάκες, οι οποίες θα ανεβαίνουν στο προσωπικό μου site, το atakahistoria.gr. Εννοείται. Έχετε δει μερικές από αυτές και ως συνθήματα σε τοίχους να γίνονται μετά? Ναι. Και έχω πάρει κι εγώ έμπνευση επίσης από συνθήματα σε τοίχους που τις έχω κάνει ιστορίες. Εμένα, παρότι δεν μου αρέσει αυτή η μουτζούρα των γκράφιτις, τα γκράφιτις που είναι τέχνη είναι πάρα πολύ ωραία, και στη Θεσσαλονίκη κοσμούνε και σε έναν τεράστιο τοίχο που έχει στο νοσοκομείο Αχέπα ένα καταπληκτικό γκράφιτι ζωγραφιά, το οποίο ευαισθητοποιεί για την δωρεά οργάνων. Ζει σε 2 ζωές, αλλά τα υπόλοιπα που είναι μουτζούρες, που είναι από ομάδες, που ένας πάει γράφει πάνω στον άλλον και μάλιστα έχει και βομολογίες, δεν τις αντέχω. Κάτι ερωτικά μηνυματάκια όμως, καθαρά γραμμένα σε κάτι τείχους που είναι για να ξυπνήσει ο άλλος το πρωί και να το δει από το παράθυρό του, δεν σας κρύβω ότι σταματάω και τις φωτογραφίζω και εγώ. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι μια έτσι πολύ ρομαντική κίνηση από οποιονδήποτε μπαίνει στη διαδικασία να το κάνει, και μόνο που να σκεφτούμε ότι αυτό μπορεί να κρύβει ένα μεγάλο συναίσθημα από έναν άνθρωπο προς ένα άλλο, για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Η σύνδεση και το μοίρασμα των συναισθημάτων. Καλοτάξιδο το βιβλίο, κυρία Τσατσάκη, από τις εκδόσεις Κάκτος. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή συνέχεια. Να μαζέψετε πολλές ατάκα και ιστορία. Καλή χρονιά γεμάτη έρωτα, ατάκες και πολλές ιστορίες. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιβλίο της κυρίας Τσατσάκη και η ίδια, Έρωτας, Ατάκα και Ιστορία, εκδόσεις